αποκτήθηκε αυτή η ανάγκη στο Ήθηκε σύμφωνα με τα τελευταία δεδομένα της κρίσης. Έχουμε τις κοινωνικές δομές, είναι το κοινωνικό παντοπολείο, το κοινωνικό φαρμακείο, η δημοτική ματιοθήκη, όλα λίγο, αυτά. Πόσοι άνθρωποι απευθύνονται σε αυτές τις δομές, δηλαδή στην ματιοθήκη. Στη κοινωνική, στη δημοτική ματιοθήκη. Το δωμάτιο υποδοχής, ας το πούμε, μία φορά την εβδομάδα, κάθε εβδομάδα, κάθε Τετάρτη, μπορούν οι συμπολίτες μας να φέρνουν τα ρούχα να διαθέσουν. Οι οποίοι θα κάνουν... Μιλήστε και για το διαδικαστικό, αλλά και συναισθηματικά. Τι βιώνετε σε όλη αυτή τη διαδικασία? Ναι, από τη στιγμή που κάθε δικαιούχος φτάνει σε εμάς, αφού έχει περάσει από την κοινωνική υπηρεσία και έχει δώσει όλα τα πιστοποιητικά του, έρχεται εδώ, σε αυτό το χώρο έχουμε ανδρικά και γυναικεία, μπορεί ο ίδιος να επιλέξει ό,τι του χρειάζεται, σε οποιαδήποτε ποσότητα θέλει, αρκεί να υπάρχει διαθεσιμότητα. Είδος βασικό. Αν δεν υπάρχει διαθεσιμότητα, τους φέρνουμε την επόμενη φορά. Δεν στερούμε από κάποιον κάτι, απλά κάποια πράγματα που είναι λίγο πιο βαριά, όπως μπουφάνη, παπούτσια, περιορίζουμε λίγο τον αριθμό. Για να πάμε να ρίξουμε μια ματιά στα γυναικεία, ας πούμε. Στα γυναικεία. Η ζωή των ανθρώπων δεν είναι μόνο εργασία, είναι και διασκέδαση. Τα δημότης, όχι, ναι. Μπορεί να έρθει από όποια περιοχή της Αθήνας θέλει, κάθε Τετάρτη απόγευμα 5 με 7. Mm-hmm. Μια παράκληση να είναι τα ρούχα καθαρά και αξιοπρεπή. Σωστά. Αυτό. Σωστά. Αν και μου είπατε ότι ακόμα και αν έχουν ένα μικρό ελάττωμα... Εμείς μπορούμε να το... Το ξεχωρίζουμε εμείς. Η διαλογή γίνεται από εμάς με πολύ προσοχή. Και αυτό το οποίο είναι άχρηστο για να το πάρουν οι συνδημότες μας, μπορεί να πάει στους κάδους, τους κόκκινους που έχουμε απ' έξω. Και εμείς ανταυτόν, ανάλογα με τα κιλά, εισπράττουμε είδη τροφίμων για το κοινωνικό παντοπολείο. Ήταν η ανάγκη που σας έκανε να αφιερώσετε τον ελεύθερο σας χρόνο σε αυτή τη δουλειά? Εντάξει, είχα λίγο χρόνο διαθέσιμο και ήρθα εδώ. Μου άρεσε αυτή η δουλειά να προσφέρω κάτι. Μ' αρέσει πάρα πολύ που ο κόσμος με πολύ ευχαρίστηση φέρνει πράγματα και πάρα πολύ ευχαριστημένοι και μας λένε χίλια ευχαριστώ εμάς, που εμείς πρέπει να το πούμε στον κόσμο που φέρνει. Αισθάνεσαι χορτάτη, κάτι τα ίδια κάθε μέρα ξεσκοτώ. Και έχουμε και πολλές γυναίκες που θέλουν. Και τα παιδάκια έρχονται κανονικά, τα δοκιμάζουν. Βλέπουν παιχνιδάκια, παίζουν, επιλέγουν, θέλω αυτό ή όχι, ξέρω εγώ, είναι όλα καλά. Φανταζόσασταν όταν μεγαλώνατε και επειδή τα οικονομικά δεδομένα ήταν πολύ διαφορετικά όταν όλοι μεγαλώναμε, ότι κάποια στιγμή οι άνθρωποι θα είχαν ανάγκη το Δήμο ή Είναι φορές που ντρέπονται. Εδώ όμως στην πορεία, επειδή από ό,τι άκουσα, έρχονται και ξανάρχονται οι άνθρωποι. Ναι. Νιώθουν πιο απενεχοποιημένοι ώστε να έρθουν. Ναι, είναι πιο άνετα, μας γνωρίζουν. Και δηλαδή, εγώ που είμαι από εκεί στα ρούχα, τα γυναικεία τα... και τα αντρικά, είναι πιο άνετοι πλέον. Ναι. Τι κάνετε, ας πούμε. Μπορεί δηλαδή και να σας πούνε ότι αν δεις να έρχεται ένα μαύρο που κάμισε να μου το κρατήσει. Ναι, ναι, βεβαίως, βεβαίως. Ή έχουν κατάκι τους συγγενείς που θέλουν σεντόνια, πολλά κουβέρτες, τέτοια πράγματα. Και άμα σας βρεθεί, θα έρθουμε την άλλη φορά να πάρουμε.